Γυρίσατε το σχολείο. Ναι, ναι, Γιάννη μου, το γυρίσαμε. Σας άρεσε? Πολύ συγκινήθηκα. Συγχαρητήρια. Γιάννη, θα σας πω λίγο στο φαΐ. Όχι, τι είναι αυτό, τι είναι Δήμητρα, περίμενα να το πάρω λίγο από ψηλά. Αυτό το κτίριο του Κεντρικού Ταχυδρομείου παλιά, του Κεντρικού Ταχυδρομείου, φοβερή καλλιτεχνία και παράδοση, σήμερα είναι το πολιτιστικό κέντρο του Γαλατάσαράι, του σχολείου του Γαλατάσαράι. Εδώ είναι το Μπέιολούχαν. Το Μπέιολούχαν. Άλλο καλλιτέχνημα αυτό. Βρέχεται η κάμερά μου. Έλα Μίκα, έλα. Βρέχεται η κάμερα ρε εσύ, το κλείνω. Ο φάρος αυτός της παιδείας, στιγματίσεως, μας πλημμύρισε με την παρήγορο ακτινοβολία του όλα τα χρόνια αυτά εδώ, στην ιερέτηρα μας πόλη, αλλά και όσες κάτω της γης. Πολλά και ωφέλιμα επίδαξε η τροφό σχολή των ζωγράφιων, εις τα τέκνα της, εις τους ευθυθείς και φιλομούσους μαθητάς της, με πολλά και σπάνια εφόδια οι καθηγητές της εξόπλισαν τους μαθητάς της, ώστε μετά την αποφύτισή των να κερδίσουν την νίκη στην συνέχεια των ανωτέρων σπουδών των ή και των σκληρών αγώνα της βιοπάρας. Βγήκαμε το πρωί, όλους τους ορόβους, βγήκαμε τις φέτες.
Ben mi? Bütün kargalar uçar vallahi. Πλαισιώνουν τις εκδηλώσεις μας, όπως βλέπετε, και μας γεμίζουν δύναμη και αισιοδοξία. Παναγιώτατε, εμείς ακολουθούμε τα δικά σας. Χαρά η στην πορεία μας. Το φωτεινό σας παράδειγμα χαράζει το δρόμο μας. Η ευλογία σας συντροφεύει κάθε μας πράξη και είμαστε ευγνώμονες για την αμέριστη στοργή και την πατρική σας αγάπη. Το ζωγράφιο γύμισε απόψε αγαπημένους φίλους, ομογάλακτους αδελφούς, νεανικές φωνές και πρόσωπα γεμάτα φως και αγάπη. Χαιρετίζω σήμερα την επιστροφή των αποφύτων της τάξης του 1964, Ουκρανία της Μητέρας Σχολής. Καλωσορίζω τους εκπαιδευτικούς, τους μαθητές και γονείς των εκπαιδευτηρίων Μαντουλίδη για τη γεμάτη μιάτα σημερινή συνάντηση. Τέλος, δεν μπορώ να κρύψω τον ενθουσιασμό μου για την τιμή και τη χαρά της παρουσίας του Θεσσαλονικιού τραγουδοποιού Κωνσταντινοπολίτη στην καταγωγή Διονύση Σαββόπουλου. Γιορτάζουμε και τιμούμε σήμερα τα 50 χρόνια σας στο ελληνικό τραγούδι. Ακριβώς 4 χρόνια μετά την πρώτη σας επίσκεψη στο ζωγράφιο,
τον Απρίλιο του 2010, τότε που η σχολή μύρισε άνοιξη και τη χαρά της Αναστάσεως διαδέχτηκε τη χαρά της γιορτής. Φίλες και φίλοι, αγαπητά μας παιδιά, σας ευχόμαστε να περάσετε όλοι καλά στο ζωγράφιο και στην πόλη και να φύγετε σιγοτραγουδώντας τη συννεφούλα ή το «Ας κρατήσουν οι χωροί», γεμάτη από το άρωμα της ιστορίας και της αρχοντιάς που η πόλη αναδύει. Να επιστρέψετε στην πατρίδα σας κουβαλώντας τη χαρά της Ορθοδοξίας και την ελπίδα της αληθινής πίστης, έμπλεη ονείρων και θαυμάτων. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να μεταφέρω και το μήνυμα του Τούρκου Γενικού Προξένου της Θεσσαλονίκης, κυρίου του Ρούμπιτ εκεί, ο οποίος θέλει να συγχαρεί ολόθερμα τον κύριο Διονύση Σαββόπουλο, τα εκπαιδευτήρια Μαντουλίδη, το ζωγράφιο και εξέφρασε την επιθυμία πως αυτή η εκδήλωση θα επιθυμούσε να γίνει και στη Θεσσαλονίκη. Είναι το Μαντουλίδη, Μαντουλίδη. Από Θεσσαλονίκη. Όχι, ζωγράφιο είναι, ζωγράφιο. Αυτά είναι ζωγράφιο με τα μπλουζάκια. Θεσσαλονίκη. Ζωγράφιο είναι Α, αυτά. ζωγράφιο. Θεσσαλονίκη, όχι αυτό, όχι γυμνάσιο. Έχει ξανάρθει στο σχολείο μας. Είδα την αφήσα του στην αυλή. Αυτός μοιάζει με τον Πατριάρχη. Έρχονται οι μαθητές του Μαντουλίδη από τη Θεσσαλονίκη και η κυρία Άσπαρ. Εμείς στο σχολείο παιδιά. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Κωνσταντινούπολη. Θα τραγουδήσουμε μαζί. Το πιστεύεις με τον Διονύση Σαββόπουλο. Θα παίξουμε με τους φίλους του φωτογράφου.
σοφιά, κομπλέ τζαμί. Βόλτα, πεπλίο, στο Βόσπορο. Τράβα, Ντίνο, τράβα. Θα δούμε. Και το Πατριάρχη. Τι έχεις, Νικόλα? Τι έχεις, Νικόλα? Έλα, πες. Όλα καλά. Θα γνωρίσουμε ποιος είναι το απλοϊκομικά. Μόνο αυτό θέλω. Ο πατέρας του κύριου Σαββόπουλου ήταν από την πόλη. Έζησε στο φανάρι. Τότε θα πήγε στη μεγάλη σχολή. Ο πατέρας του πήγε, γιατί ο Διονύσης υπήρξε μαθητής του ιστορικού πέμπτου γυμνασίου της Θεσσαλονίκης. Α, τι σήκωσε, στο ίδιο σχολείο πήγε και μαθητής του σχολείου μας. Ο Ευάγγελος Παντουλίδης. Ήταν καλός μαθητής ο κύριος Σαββόπουλος. Πολύ καλός. Στην έκθεση του τυρολογικά πρώτος. Η έκθεση του για μας Δεν έχει Γιώργη. Και πού το ξέρεις? Μας το είπε ο δάσκαλος. Ο Διονύσης Σαββόπουλος γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη, αλλά ήταν πολίτης σε καταγωγή. Μεγάλωσε με τραγούδια και παραμύθια της πόλης. Μεγάλωσα με τα τραγούδια της πόλης. Ο παπάς μου ήταν μεγάλος παραμυθάς. Μας έκανε να πιστέψουμε ότι προερχόμεθα από τόπους κοντός. Κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγιάλι, κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγιάλι.
Είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι στις βαλίτσες. Ναι. Μην ξεχάσετε το φάνο του σχολείου. Ευχαριστώ που το θύμισες. Ποιος ακούει τώρα τον κύριο Χατζόπουλο? Έχω μια αγωνία. Θα θυμάστε τα τραγούδια. Φοβάμαι πως το ξέχασα. Τι ωραίο σχολείο που έχετε. Σε 120 χρονών. Έλα παιδιά, πάμε, πρόβα. Έστασε, έλα, δυο. Ωραία, ρυθμή. Έλα, και. Σαν στάχη χόρεψε, σαν στάχια μέτρητα ήταν τα φιλιά. Μη μιλάς άλλο για αγάπη, η αγάπη είναι παντού. Στην καρδιά μας, στη ματιά μας, που τα χείλη με το νου. Όταν τα έχουμε υποφέρει, καλημέρα θα μας πει. Θα μας φύγει τα ξανά, και πιο πάλι απ' την αρχή. Μία ήρθα σαν ένας ο ήλιος της λευκή. Ήλιος και θάλασσα γλυκό κορίτσι, ζεστό πρωί. Πρωί κι ορθάνιξα τα δυο σου με καλαμένα φιλί. Κι εσύ μου χάρισες όλη την άνοιξη σε ένα κορμί. Μη μιλάς άλλο για αγάπη, η αγάπη είναι παντού. Στην καρδιά μας, στη ματιά μας, με τα χείλη φωτονού. Όταν θα έχουμε υποφέρει, καλημέρα θα μας πει. Θα μας φύγει τα ξανά, και όλο πάλι απ' την αρχή. Χθες ήταν έρωτας, χθες ήταν σύννεφο, χρύση η βροχή. Χθες ήταν θάλασσα, γάρος που φόρευε με το πρωί. Τώρα που είναι σιωπή, τώρα είναι η λησμονιά κι ο χωρισμός. Κι όλα τα αστέρια του χάρης πως έσβησε ο ουρανός. Μα μην μιλάς τα λόγια αγάπη, η αγάπη είναι παντού. Στην καρδιά μας, στη ματιά μας, με τα χείλη φωτονού. Όταν θα έχουμε υποφέρει, καλημέρα θα μας πει. Θα μας φύγει τα ξανά, και όλο πάλι απ' την αρχή. Μην μιλάς άλλο για αγάπη, η αγάπη είναι παντού. Στην καρδιά μας, στη ματιά μας, με τα χείλη φωτονού. Όταν θα έχουμε υποφέρει, καλημέρα θα μας πει. Θα μας φύγει τα ξανά, και όλο πάλι απ' την αρχή. Πώς ήταν τα παιδιά? Μόνο υπέροχα. Λοιπόν, πέρσι, κύριε Σαββόπουλε, τέτοια μέρα, ο Παναγιώτατος μας,
Ο γάλακτος μας αδερφός, για όσους δεν γνωρίζουν, 1,5 χρόνο έχει περάσει από τα θρανία του ζωγραφείου ο πατριάρχης μας με το όνομα Δημήτρης Αρχοντώνης. Μας είχε φέρει τον έλεγχό του. Ήταν πάρα πολύ καλός και εμείς σας είχαμε δώσει, Παναγιώτατε, πάνω στα θρησκευτικά ήταν άριστα. Σας είχαμε δώσει μια κασετίνα. Σήμερα θα σας δώσουμε το τελευταίο κουφάρι. Όταν μετάτε στο σπίτι σας, να το φοράτε και να θυμάστε τη μητέρα σας σχολείο. Μεταξύ των δώρων για τις γιορτές που μας έρχονται, το ζωγράφι ετοίμασε μια ομπρέλα. Στο μικρόφωνο! Το ζωγράφι ετοίμασε για τις γιορτές μας έρχονται μια ομπρέλα. Με ζωγράφιο Λύκειο. Αυτή την ομπρέλα την προσφέρουμε στον κύριο Σαββόπουλο. Όσοι επιθυμούν, έναντι 10 ευρώ ή 30 λιρών μπορούν να τα πάρουν από την είσοδο της σχολής και εδώ είναι διαφημίσεις μου, έτσι. Ωραία, θέλω μία. Θέλω μία. Πάντως θα παρακαλούσαμε τον Πατριάρχη μας, αν είχε την καλοσύνη, 30 ευρώ ή 10 λιρών. και πριν Παναγιώτατε έρθετε, θα είναι παράληψη αν δεν ευχαριστήσω και ζητήσω κυρίως από τους ζωγραφιώτες ολόθερμο ένα χειροκρότημα στην Παναθηναϊκή Οργάνωση Κυριών, στην κυρία Σύση Παυλοπούλου, στην κυρία Σίκη Παπαϊωάννου, στον κύριο Δούνη από τον ΟΕΦ, στον κύριο Ράμπο Παπαϊωάννου και δώρο Θεού, ο Νίκος Γαλήνος, ο μεγάλακτος μας αδερφός από τις Βρυξέλλες, μεταφραστής στις Βρυξέλλες, είχε την έμπνευση να μας φέρει έναν εξαιρετικό φίλο. Από τον καιρό που έγινα διευθυντής, 20 χρόνια, και φίλος ξέρετε και προσφορά τι σημαίνει, όχι να δίνεις χρήματα πάντα, και τα χρήματα μην χρειάζονται, αλλά να ανοίξεις ένα τηλέφωνο και να ρωτάς πώς περνάτε. Γιάννη, και αυτός ο φίλος, μαζί με τους κουμπάρους του, το γραφείο του είναι ο Νικήτας Μπακλαμάνης και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Που είναι σήμερα μεταξύ μας. Ορίστε Παναγιώτη. Ιερότατη αδελφοί ιεράρχε, εντιμότατε κύριε και πρόξενε, εντιμολογιότατε διευθυντά του ζωγραφείου, μουσικολογιότατε κύριε Διονύση Σαββόπουλε, ελόγιμοι εκπαιδευτικοί, αγαπητοί μας επισκέπτε εξ Ελλάδους, ετέκνα Κυρίου αγαπητά. Με πολύ χαρά βρισκόμεθα και πάλι εδώ, στην φιλόξενον αίθουσα του ζωγραφείου, στην οποία κατά τα τελευταία χρόνια έχουμε παρακολουθήσει πολλά ωραίες εκδηλώσεις και έχουμε ζήσει πολλά συγκινήσεις στον καθιερωμένο πλέον εορτασμών επ' ευκαιρία των εισοδίων της Θεοτόκου και εφέτος της συμπληρώσεως 121 ετών από της ιδρύσεως του ζωγραφείου μας. Εφέτος η επέτειος εορτάζεται με την συναυλία του κορυφαίου μας τροβαδούρου και μεγάλου συνθέτου κυρίου Διονύση Σαββόπουλου, ο οποίος τραγουδά μαζί με τους μαθητάς της 6ης τάξεως των εκπαιδευτηρίων Μαντουλίδη, όχι Τσιρίδη, και τους μαθητάς του ζωγραφείου Λυκείου, τραγούδια τα οποία συνδέουν την πόλη με την Θεσσαλονίκη. Τραγούδια τα οποία μας θυμίζουν την κοινή παράδοση και πορεία των δύο πόλεων.
και των αδιάρρηκτων σύνδεσμών τους, που χρόνο με τον χρόνο, αντί να εξασθενεί, ισχυροποιείται, αντί να χαλαρώνει, συσφίγγεται. Και ένας λόγος δια τον οποίον ενισχύεται αυτή η σχέση είστε όλοι εσείς, οι αγαπητοί παρόντες από την Θεσσαλονίκη, που δεν αρκείστε εις μίαν μόνον επίσκεψη, αλλά έρχεστε και επανέρχεστε και βρίσκεστε εδώ μαζί μας και μαζί με τους μαθητάς μας του ζωγραφείου Λυκείου εις όλα στα εορταστικά εκδηλώσεις του, ώστε πλέον να θεωρείστε κι εσείς μέλη της οικογένειας του ζωγραφείου, όπως και οι απόφοιτοι του έτους 64, τους άξιζε το χειροκρότημα προηγουμένως, οι οποίοι ήρθαν από την Ελλάδα και ίσως και από άλλας χώρας για να εορτάσουν μαζί με τους συμμαθητάς των εδώ στην πόλη τόπων σκοτός, το χρυσούν ιωβιλέων της αποφυτίσεώς του. Σας ευχαριστούμε όλους από καρδίας και σας ευλογούμε πατρικώς. Ιδιαιτέρως ευχαριστούμε τον μεγάλο μας μουσουργόν, τον κύριο Διονύση τον Σαββόπουλο, ο οποίος από το 2010 ή 2011, οπότε ήρθε δια πρώτη φορά στο ζωγράφιο, εκτός από πολίτης που είναι λόγω της καταγωγής του πατέρα του από την Κωνσταντινούπολη, επολιτογραφήθηκε ως ζωγραφιώτης, ενσαρκώνοντας έτσι τον αιώνιον σύνδεσμο της πόλεως με την Θεσσαλονίκη και της Θεσσαλονίκης με την πόλη μας, όπως είναι και ο τίτλος της απόψινής εκδηλώσεως. Φίλτατε κύριε Σαββόπουλε, η παρουσία σας και η συμμετοχή σας στις εκδηλώσεις των μαθητών του ζωγραφείου της ομογενείας μας ευρύτερα μας δίνει κάθε φορά μεγάλη χαρά. Τα τραγούδια σας μας γεμίζουν με ενθουσιασμό, μας ταξιδεύουν στην ιστορία και την παράδοση της Ρωμιοσύνης, από το Ιάσιο μέχρι την Κελίνια και από τα όρη του Ταύρου και ως του Ευξήνου τους ασκούς, με ακριβές μουσικές του Κουκουζέλη και χρυσές του Πανσελίνου ζωγραφικές ζωγραφιές. Μας μεταφέρουν και ακόμη πιο βαθιά στο Θείο Βυζάντιο, στη λάμψη με του Κυρίλου το αλφάβητο. Μας θυμίζουν τις λαχτάρες και τους καημούς της, αλλά και μας μεταγγίζουν αισιοδοξία, με την ευχή να μας έχει ο Θεός γερούς, πάντα να ανταμώνουμε και να ξεφαντώνουμε. Είναι δικά σας τα λόγια αυτά. Ο δε κύριος Μαγκίνας προέτρεψε αυτό το «Ας κρατήσουν οι χωροί», να επιχειρήσω να σας το τραγουδήσω απόψε. Επειδή όμως ήμουν βέβαιος ότι δεν θα τα κατάφερνα, δεν το επιχείρησα. Η παρουσία των μαθητών των εκπαιδευτηρίων Μαντουλίδη μας συγκινεί ιδιαιτέρως και μας γεμίζει με πολλή χαρά και ελπίδα και αισιοδοξία για το μέλλον. Γιατί το μέλλον τροφοδοτείται από το παρελθόν, από την ιστορία και την παράδοση, από όλα όσα μεταδίδουν τα ωραία τραγούδια και ελεηγήσεις των παλαιότερων, όπως του Μακαρίτη, του πατέρα σας, από όλα όσα ακούσαμε απόψε στην όμορφη αυτή οικογενειακή εκδήλωση. Το μέλλον τροφοδοτείται από την εμπειρία των μεγαλύτερων, από τα βιώματά τους και τα αναμνήσεις τους. Και το ιστορικό αυτό σχολείο της ομογενείας μας, του οποίου και ο ομιλών, όπως και οι παρόντες απόφοιτοι του 64 και του 74 υπήρξαμε μαθητές, γεννά πολλές τέτοιες ωραίες αναμνήσεις εις τας ψυχάς των παλαιότερων και τας μεταλαμπαδεύει εις τους νεωτέρους, εις τους μαθητάς του, αλλά και εις όλους εσάς τους μαθητάς από τη Θεσσαλονίκη, που ενώσατε απόψε τις φωνές σας με τους μαθητάς μας του ζωγραφείου, τα παιδιά της προσφυλούς και πολύπαθης πολίτικης ομογενείας. Ευχόμεθα η επίσκεψή σας στην Κωνσταντινούπολη να συσφίξει ακόμη περισσότερο τους δεσμούς σας με την πόλη των πόλεων και να έρθετε και πάλι και πολλάκις, για να μεταδίδετε την χαρά
και την αισιοδοξία της νεότητός σας και της παρουσίας σας κοντά μας, αγαπητά μας παιδιά. Σας ευχαριστούμε και σας ευλογούμε ένα έκαστο, τους μαθητάς και τους διοργανωτάς αυτής της εορταστικής εκδηλώσεως και ευχόμεθα να εορτάσουμε όλοι μαζί πολλές ακόμη επετείους του ζωγραφείου μας. Αυτά που μας είπε ο κύριος Σαββόπουλος για την διανομή των αγαθών του καλού Θεού στους ανθρώπους με θύμισαν ένα ανέκδοτο παραπλήσιο που αναφέρεται στους Ελβετούς για να δείξει ότι δεν είναι και πολύ ανοιχτοχέριδες. Και το ανέκδοτο λέει ότι ο Θεός είπε στους Ελβετούς να ζητήσουν λίγα πράγματα και θα τους τα δώσει. Και οι Ελβετοί είπαν ότι θέλουμε βουνά, τους τα έδωσε, θέλουμε λιβάδια και τους τα έδωσε και θέλουμε αγελάδες και τους τις έδωσε. Και μετά ο Ελβετός άρμεξε την αγελάδα και πήγε στον Θεό έτσι αυθόρμητα και από ευγνωμοσύνη και του προσέφερε ένα ποτήρι γάλα. Και είπε ο Θεός, εγώ δεν περίμενα ανταπόδοση για αυτά που σας έδωσα, αλλά εφόσον είχατε την καλοσύνη να με προσφέρετε αυτό το ποτήρι με το γάλα, να ζητήσετε και ένα τέταρτο πράγμα και θα σας το δώσω. Και ο Ελβετός είπε 2 φράγκα για το γάλα. Στον επίτιμο ζωγραφιώτη Διονύση Σαββόπουλο, τιμής και φιλίας Ένεκε, Κωνσταντινούπολη, 20 Νοεμβρίου 2014. Ο ζωγραφιώτης είναι με γιώτα ή με ψηλογιώτα. Σωστό είναι δηλαδή. Τώρα θα μας σκύψει γιατί πας και γίνεται λάθος. Ωραία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Γιάννη Πολυμενέλη.
εκδοτήριο Μαντουλίδη, η Ηλέκτρα και Γεωργία Πολυμενέλη. Την Ελένη Θεοδωρίδου. Την Ελένη Δημοπούλου. Τον Φωτισμό Ζωρίτσαρ. Την βοηθό της Ελένης Δημοπούλου, την Πολίνα. Στον κύριο Κατζόπουλο, στους γονείς και τους εκπαιδευτικούς που έφεραν αυτά τα εξαιρετικά παιδιά στο ζωγραφείο, τα ζωγραφιωτάκια. Κύριε Σαββόπουλε, εδώ υπάρχει μεταξύ μας μια κοπέλα η οποία από 10 ετών έκλαιγε για εσάς. Αν μας επιτρέψει και η κυρία Άσπα, Άσπα έχετε εσείς, Άσπα έχω εγώ, μας ενώνει η Θεσσαλονίκη, η πόλη και η Άσπα. Λοιπόν, ξέρετε ποια είναι αυτή η κοπέλα, μας επιτρέπετε λοιπόν, θα έρθει, θα αγκαλιάσει πρώτο τον κύριο Σαββόπουλο και έπειτα εμένα. Η Φωτεινή. Από 10 ετών ήθελε να σας αγκαλιάσει, σας αγαπάει πολύ. Και είναι μουσικός, ήρθε και καταστάθηκε στην πόλη, μας βοηθεί και εμάς στο ζωγράφιο στην Κολοδία και την ευχαριστούμε πολύ. Και επίσης και η Μαρίνα Λεόνη. Θέλω να ευχαριστήσω και την σύζυγό μου, την Ασπασία Χασιώτη, ασύγκαλα, την κυρία Κέρη Μαντουλίδου, λόγω βάρους εργασίας δεν είναι μεταξύ μας. Και όλους εσάς που τιμήσατε με την παρουσία σας στην εκδήλωσή μας. Λοιπόν, αύριο θα εμφανιστούν σαν κοτοπουλάκια τα παιδιά στην Παναγία Παναγιώτατα, όπως είπατε. Στα εκπαιδευτές των εκπαιδευτών Μαντουλίδη θα ανέβουν επάνω μαζί με τους γονείς τους για μια μικρή δεξίωση στον τελευταίο όροφο. Μόνο οι γονείς των μαθητών των εκπαιδευτηρίων Ζωγραφείου και Μαντουλίδη. Η γιορτή μας αύριο μετά, πρώτα πάμε στην Πατριαρχική Θεία Λειτουργία στην Παναγία των Εισοδείων, στη συνέχεια ερχόμαστε στην Τραπεζαρία Τρώμε όλοι μαζί με τους απόφοιτους 64-74, τους καλούμε στη σκηνή, τους δίνουμε το πτυχίο του Δημοτικού του Γυμνασίου, παιδική φωτογραφία, το χρυσό πτυχίο των 50 ετών, 40 ετών, ακούμε τις αναμνήσεις τους. Όσοι επιθυμούν μπορούν να παρευρεθούν στο Λουτβίκ Τερντάρ στην αίθουσα Μάρμαρα το ντοκιμαντέρ που έχει επιμεληθεί ο κύριος Νίκος Γκιούμπερ Μιχαηλίδη και τον ευχαριστούμε πολύ που βοήθησε για την προβολή της κοινότητάς μας και της ομογένειας της πόλης. Και στη συνέχεια ερχόμαστε εδώ στον τελευταίο όροφο, πάλι δεξίως απέναντι στην Αγία Σοφιά και γλεντάμε με τα τραγούδια του Τέρι Ερεμία, Σταύρου Αυγερινού και θα μας τραγουδήσει επίσης και η Τερμαντζή. Αυτά κύριε Διονύση Σαββόπουλο, είμαι ευχαριστώ μεγάλο στον κύριο Σαββόπουλο. Το οποίο του προσφέρουμε ένα δαχτυλίδι για να το δώσει στην αγαπημένη του Άσπα. Είναι ένα της πόλης μας. Χίλια ευχαριστώ παιδιά. Κατευθείαν τα πάμε. Να είμαστε καλά να τα μόνουμε.
επιφυλάσσοντάς τους την κανονική σύλληψη και γέννηση της Μαριάννου παρά το γύρεσο. Με τέτοια λοιπόν θεοσεβήκονική προπαρασκευή ευδόξεν ο Θεός να γεννηθεί η Παναγία, το ταμείο της προνοίας Του για τη συντριβή του πονηρού και τη σωτηρία του κόσμου. Εξού και η κατά τον Άγιο Δαμασκηνότων Στουδίτη προφητική σημασίας ερμηνεία του θεομητορικού ονόματος Μαριάννου, κατά την ακροστικίδα του οποίου μόνη αυτή ρίσεται Υιού άπαντας μισοκάλου. Δηλαδή η Παναγία μόνη της θέλει γλιτώσει τους ανθρώπους από το δηλητήριο του διαβόλου. Η ακροστικής την στιγμή αυτή οδηγεί τη σκέψη μας στον χαιρετισμό του ακαθίστου ύμνου. Χαίρε το των δαιμόνων πολύ πριν τον τραύμα. Μια αλήθεια άλλωστε, την οποία ζει μυστικά ο κάθε σεμνός πιστός κατά την αντιμετώπιση των πειρασμικών περισπασμών της ζωής. Η συνέχεια της ιστορίας των Ισοδίων επίσης εκπλήσει και συγκινεί. Ενώ καθ' όλη την προτέρα ζωή τους, ο Ιωακήμ και η Άννα επιθυμούσαν οσοτίποτε την απόκτηση τέκνου, όταν το απέκτησαν, ούτε προς στιγμήν σκέφτησαν να αδενήσουν το τάξιμό τους προς τον Θεό, που προέβλεπε την αποκλειστική αφιέρωση του τέκνου των εις αυτών, τους το εχάρισε παραδόξου. Γι' αυτό και με τα παρέλευση τριετίας από την γέννηση της θυγατρός, την προσέφεραν στον ναό και την παρέδωσαν στα χέρια Ζακαρίου του Αρχιερέου, ο οποίος και την εισήγαγε στα Άγια των Αγίων. Εκεί παρέμεινε η Μαριάννου 12 έτη, υπό αγγέλων διακονωμένη, μέχρι τη στιγμή.
ημάς, η αυτού Θεία χάριτη και φιλανθρωπία, πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός μου, δόξα Συ, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβειές παρακάτω και παραμοναγιές. Ανάπαρθον ηλάκτον εις την μακαρία ζωή την μαγασί φιλάνθρωπε, την κατάπαυση σου Κύριε, που πάντες οι Αγίοι σου αναπαύοντες, ανάπαυσον Κύριε, καθήκη του νου σου, ότι μόνος υπάρχει σατάνατος. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Υιό του Θεός ημών κατά βάσης άτη, ως οδύνας ίσως το με περιμένουν, αφού τη ψυχή του σου εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Μόνοι αγγίχε άτραντος Πατέρος, εις Θεώνας φόρος Ιησάησα, πέσπευα υπέρ του ελεηθήνε και εσύ, την ψυχή του. Ελέησον ημάς Θεός κατά το μέγα έλεος, Θεόμεθά σου υπάκουσον και ελέησον. Δικαίωμαστε υπέρ αναπαύσεως της ψυχής του δούλου του Θεού Χριστάκη, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό παν πλημέλημα εκουσιώνται και ακούσιον. Ο Κύριος ο Θεός τάξης του Κύριε αποβαίνουν οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών, η άφηση των αυτού αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτου βασιλεί και Θεό εμμονητιστόμεθα. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκώσεων των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωή το κόσμο οδοξάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον την ψυχή του και κοιμημένου δούλου σου Χριστάκη, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο προερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός. Παν αμάρτημα του παραυτού πραχθέ, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησε, ότι ουκ εστιν άνθρωπος ως ζήσεται και ουκ αμαρτήσεις. Σιγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχει, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του κεκοιμμένου δούλου σου Χριστάκη, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν,
συν το ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ότι εσύ Ανάσταση σου και ανάπαυση της ψυχής σου και κειμένου του Θεού Χριστάκη, σε ο Θεός ημών και εις δόξα αναπέμπομεν, συν το ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νίκαια ή και εις αιώνας των αιώνων. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιον Χριστός. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έμφωνος αθάνατος βασιλεύς, και Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράμου και Παναμόμου Αγίας Αυτού Μητρός, εις τα εισόδια εορτάζομαι, των Αγίων ενδόξων και πανεθήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και ενδόξων προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου, του τετραημέρου και πάντων των Αγίων, τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων αυτού Χριστάκη, ανακαινιστών, ευεργετών, καθηγητών και μαθητών του ζωγραφείου Λυκείου, εν σκηνές δικαίων τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και μετά δικαίων συναρρυθμίσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία διαφυλάξε πάντα ημάς. Νικόλαος Μιχαηλίδης, Ευάγγελος Μιχαηλίδης, Γεώργιος Μούτσογλου, Κωνσταντίνος Νικολόπουλος, Αλέξανδρος Μούλης, Δημήτριος Παναγιωτόπουλος, Ιωάννης Παπαδιαμάντης, Περικλής Πασχαλίδης, Θεμιστοκλής Παχόπουλος, Ελευθέριος Φαουλάτος, Αλκιβιάδης Ελικόπουλος, Μιχαήλ Σίμας, Μιχαήλ Σιμεώνογλου, Θεόδωρος Τωρίδης, Αθανάσιος Τσιμπής, Πέτρος Τουκάτος, Σταύρος Φορμόσης, Αντώνης Βαρελόπουλος, Λεωνίδας Οικονόμου, Χαράλαμπος Κωνσταντινίδης, Παντή Κωνσταντίνος Στρατηγόπουλος, Πολυχρόνης Μέγας, Πέτρος Ιτζές, απόφοιτοι που συμπλήρωσαν 40 χρόνια από την αποφοίτησή τους, ομογαλακτοί αδελφοί που συμπλήρωσαν 40 χρόνια την αποφοίτησή τους, Μιχάλης Θανάσογλου, Άκης Αλεκτορίτης, Στέλιος Γιαβάς, Γιώργος Κουτσουπίτης, Θωμάς Ντολτσουκλούογλου, Ηλίας Τσιμπίτης, Δημήτρης Παπίνης, Αριστοτέλης Σωτώνας, Νικόλαος Μαγκίνας,
Αναστάσιος Βιθιέν, Γιώργος Στεργίου, Ζαχαρίας Στάνος, Μινάς Μεστεσιάν, Σεβασιότατος Μητροπολίτης Εικονίου, Ιάκωβος Πυρελής, ο υποδιευθυντής της σχολής μας, Ροτζάνης Καπουδάκης, Μάγδα Φραγκοπούλου και οι μαθήτριές μας Νικολέτα, Μελίνα και η Ελένα. Άρα πάμε, ελάτε γρήγορα. Πριν ξεκινήσουμε στην τελετή, στο πρόγραμμα τελετής χρυσής επετείου των αποφύτων του 1964-1974 και πάλι θέλω θερμά να χαιρετήσω την παρουσία της κυρίας Σύφης Παυλοπούλου και κυρίας Σίκης Παπαϊωάννου, επίσης της κυρίας Μαυράκη, η οποία και εκείνη από τα πρώτα βήματά μου που έγινε διευθυντής κάθε χρόνο μαζί μας και είναι και πρόεδρος των Γαλατιανών. Επίσης, ολόθερμα καλωσορίζουμε όλους τους ομογάλακτους αδελφούς και θέλω ένα χειροκροτισμό ένας στον άλλον. Λοιπόν, θα ήθελα τον Φάνη επίσης δίπλα μου. Έφυγαν δυστυχώς νωρίς και ένας από αυτούς, ο πολυχρόνης λοιπόν, θα ήθελα τον Φάνη επίσης δίπλα μου. Και θα παρακαλούσα μονόλεπτη σιγή στη μνήμη των αδελφών που σήμερα δεν είναι μεταξύ μας. Έφυγαν δυστυχώς νωρίς και ένας από αυτούς, ο πολυχρόνης Μέγας, αλλά νομίζω ο Φάνης είναι ο ίδιος ο παπάς, είδα τη φωτογραφία του και τον αντιπροσωπεύει σήμερα εδώ μαζί με τη μητέρα του. Μάλιστα, μονόλεπτη σιγή. Στη μνήμη των αδελφών μας. Μετέστησαν στην αιώνια Ανατολή. Μάλιστα. Αιωνία του Σιμνήμη. Ένα χειροκρότημα στους αδελφούς μας. Ορίστε Φάνη. Θα έρθει στη συνέχεια εδώ. Μπορείς να καθίσεις. Λοιπόν, πιστεύουμε ότι... Να σε δω, Ελένη. Θα ξεκινήσουμε με την Ελένη Κοκκινοπούλου. Θα σας παίξει στο πιάνο ένα-δυο τραγούδια. Πιστεύω ότι θα είναι λίαν προσεχώς το θαύμα του ζωγραφείου και το θαύμα της Ελλάδος στο πιάνο. Ένα χειροκρότημα στην Ελένη. Η Ελένη είναι μαθήτρια 5ης τάξης στο ζωγράφιο. 3 χρόνια ερχόταν και έκανε πρόβες στις διακοπές από τη Λάρισα στην πόλη, στο ζωγράφιο, και πλέον εγκαταστάθηκαν οι γονείς της στην πόλη και ο πατέρας και η μητέρα της είναι αρχιτέκτονες και πολιτικοί μηχανικοί.
Έτσι γίνεται πάντα. Τον πρόεδρο μας ξεχάσαμε. Ένα χειροκρότημα στον κύριο Νίκο Κόλμαν. Απόφυτο του 1974. Είμαι τυχερός. Συνεργάστηκα με πολύ καλούς πρόεδρους. Αλλά πρέπει να πω και να ομολογήσω ότι επίσης χαίρομαι από τη δεκαετία του 70 ότι βγήκε και ο Νίκος ο Κόλμαν, ο πολύ ευαίσθητος, συναισθηματικός Νίκος, και με όλες του τις δυνατότητες κάνει τα αδύνατα δυνατά για να προσφέρει ηθικά και υλικά όλα τα καλά στη μητέρα του σχολή, το ζωγράφιο. Ευχαριστούμε, Νίκο. Θα έχεις το λόγο στη συνέχεια και εσύ και όλοι όσοι ομογάλακτα αδελφοί θα θελήσουν να έρθουν στο βήμα. Να πω την αλήθεια, εγώ απόφυτος το 1978, μπορώ να σας πω ότι μεγάλωσα μαζί σας. Και πάντα έβγαλα το εξής συμπέρασμα: είναι οι πιο ευαίσθητες χρονιές οι απόφοιτοι του 60, 61, 62, 63, 64, αλλά αυτά τα ονόματα της τάξης 64 είχαν πάντα την πρωτιά και αναλάμβαναν καθήκοντα και δύσκολα καθήκοντα σε δύσκολες εποχές, σε διοικητικά συμβούλια των κωνσταντινοπολιτικών σωματείων, και εμείς, οι νεότεροι αδελφοί σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι προσφέρατε για την ομογένεια της πόλης, για τους συμπολίτες μας οι οποίοι αναγκάστηκαν να μεταναστεύσουν και να βρίσκονται στην Ελλάδα, στην Αθήνα και πιο πέρα σε όλα τα σημεία του κόσμου. Δεν θα πω περισσότερα, είμαι συγκινημένος. Πρώτη φορά συγκεντρώνονται τόσο πολλοί από μία τάξη, περίπου 36 είστε. Ο Θεός μαζί σας, δεν μετράμε και δεν λέω το σωστό αριθμό για να μην ματιαχτούμε έτσι. Ο κύριος Ξαβόπουλος είπε δεν ανοίγουμε την ομπρέλα. Εντάξει, ας προσέχουμε έτσι. Μη μας βρει το κακό μάτι. Και η απόφοιτοι του 74 ευχαριστώ πάρα πολύ, διότι από τη δεκαετία του 70, 80, 90 υπάρχει μία, μην πω, τους έχουμε τους φίλους αυτούς, τους ομογάλους αδερφούς μας, κάπως αδιαφορούν. Πιστεύω όταν φτάνουν στην ηλικία των 40-50 θα ευαισθητοποιηθούν περισσότερο. Ήδη ξεκίνησαν οι προετοιμασίες των αποφύτων του 75 από σήμερα. Ένα θερμό χειροκρότημα θα ζητήσω στο δάσκαλο μου, είναι η ρίζα όλων μας, τον κύριο Δημήτρη Φραγκόπουλο. Ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα. Φαίνεται, δεν ξέρω, όλοι θέλουμε, δεν θέλουμε, μοιάζουμε στο δάσκαλό μας. Η αγάπη είναι αυτό που μας τρέφει και όσο μας αγαπάνε και αγαπάμε, η ζωή είναι πιο ωραία. Και όπως είπα χθες, όχι μόνο για τους ζωγραφιώτες βέβαια, η ζωή γίνεται υποφερτή, λέει ο δάσκαλος μας, έτσι είναι. Με μια χούφτα χώμα, έχουμε αποδείξει πολλές φορές ότι μπορούμε να φτιάξουμε κήπο και εύχομαι σε όλους καλή δύναμη. Ήθελα να γιορτάσουμε και τα 60 χρόνια και τα 70 χρόνια, λέγω, και καλό έναν απόφοιτο στην πόλη, ο οποίος έχει συμπληρώσει 70 χρόνια αποφοίτησης, απόφοιτος του 1944, δεν τον βλέπω τώρα αυτή τη στιγμή, και αυτός είναι ο Εμίλιος Κομβόπουλος. Τώρα είναι απόφοιτος του γυμνασίου βέβαια, αλλά αν τελείωνε το ζωγράφιο, θα το τελείωνε το 1944, γι' αυτό τον καλούμε για να τον δώσουμε το χρυσό μετάλλιο και το πτυχίο των 70 ετών. Κύριε Κομβόπουλε, έχει το ζωγραφείο. Κύριος Κομβόπουλος, ένας πολύ κύριος επίτιμο μέλος του Συνδέσμου Αποφύτων του Ζωγραφείου. Είμαι 86 χρονών, οπότε τελειώνει με το τέλος της χρονιάς, τελειώνουν και τα χρόνια. Είμαι την 1η Ιανουαρίου γεννημένος, γι' αυτό δεν χάνω καθόλου από τις μέρες.
δεν είμαι απόφοιτος του ζωγραφείου, αλλά για οικονομικούς λόγους αναγκάστηκα να εγκαταλείψω από την πρώτη γυμνασίου. Έκτοτε δεν έκοψα τις σχέσεις μου με το ζωγράφιο. Η μόνη μου ελπίδα και θέληση ήταν να διώ το γιο μου, επειδή εγώ δεν μπόρεσα, να τον διώ